Θέλω να μοιραστούμε μαζί ένα γεγονός που προέκυψε πριν 2,5 χρόνια όσον αφορά τον επαγγελματικό τομέα του Νίκου του Παπά. Με τον Νίκο του Παπά έχουμε γίνει φίλοι, ήμασταν καθηγητής και σπουδαστής στο ΙΕΚ Δήμητρα, στη Λάρισα, και κάποια στιγμή αποφάσισε, πριν μάλλον να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, μου έλεγε ο Νίκος με τι να ασχοληθώ στον επαγγελματικό μου τομέα. Του πρότεινα ότι εγώ είμαι καθηγητής σε ένα ΙΕΚ στη Λάρισα, στο Δήμητρα, και αποφάσισε γρήγορα, μην πω κιόλας ότι τις επόμενες μέρες, και μου λέει: «Σε θέλω να γίνω μάγειρας». Ήρθε ο Νίκος στο ΙΕΚ, τα λέω γρήγορα, ήρθε ο Νίκος στο ΙΕΚ, μπήκε ένα παιδάκι το οποίο δεν ήξερε τι σημαίνει μαγειρική, είχε μόνο τα βιώματα από την μαμά του στο σπίτι, τίποτα άλλο. Μπήκε γρήγορα, είναι πάρα πολύ καλό παιδί, γιατί για να μείνεις στην κουζίνα θα πρέπει να είσαι πάρα πολύ καλό παιδί και όχι μόνο. Υπομονετικός και να μην βγάζεις γκρίνια όσον αφορά το φαγητό. Το φαγητό θέλει αγάπη. Ξεκίνησε ο Νίκος το πρώτο χρόνο, το πρώτο εξάμηνο, έκανε την θεωρία του στο ΙΕΚ και μετά τον Νίκο τον πήρα εδώ που είμαι εγώ σεφ στο ξενοδοχείο. Έκανε την πρακτική του, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος, θα σας τα πει και ο ίδιος. Ξανά πάλι στο ΙΕΚ τη δεύτερη χρονιά, έκανε ξανά το γάμα εξάμηνο θεωρία, ξανά πρακτική, και τώρα έχω τη χαρά τον Νίκο να τον έχω σε ένα πόστο πρώτο μάγειρα, γρήγορα μέσα σε 2 χρόνια, και να κάνει την επαγγελματική του σταδιοδρομία, τέλος πάντων, στο ξενοδοχείο που θα φτιάξει και πάρα πολύ καλό βιογραφικό. Ας σας τα πει και ο ίδιος όλα αυτά και να σας πει και αυτός την εμπειρία του. Και εδώ και εγώ με τη σειρά μου. Η αλήθεια είναι ότι όντως ήμουνα, πριν να ασχοληθώ με τη μαγειρική, ήμουνα λίγο σταχαμένα, να το πω, δεν ήξερα Αλήθεια είναι. Πού να πάω, πού να κινηθώ. Ξεκίνησα όντως γρήγορα, αποφασιστικά, με τη βοήθεια του σεφ, και σιγά σιγά με τη δική του βοήθεια και τις γνώσεις και τις εμπειρίες άρχισα να αγαπάω πιο πολύ αυτό που κάνω και να θέλω να δώσω κι άλλο. Από πλευράς μου είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, είτε ο ΙΕΚ από τον τρόπο που με βοήθησε και με καθοδήγησε, να το πω, και φυσικά και από την πλευρά του σεφ που με βοήθησε και μου έδωσε το πάτημα για να ξεκινήσω. Πάρα πολύ ωραία. Είτε στο ΙΕΚ είτε στο ξενοδοχείο που συνεργαστήκαμε. Και μπορώ να πω ότι έχω φτάσει σε ένα επίπεδο στο οποίο πλέον είμαι σίγουρος και μπορώ να κινηθώ με σιγουριά και ασφάλεια, και σιγά σιγά με τις ανάλογες βοήθειες πιστεύω θα φτάσουμε σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο. Είσαι ακόμα σε αρχικό στάδιο. Ναι. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος για τον Νίκο και δεν το λέω επειδή είναι τώρα μαζί μας. Το λέω γιατί κατά τη διάρκεια που τελείωσε η πρακτική του πέρυσι, ο Νίκος δούλεψε σε ένα πολύ καλό κατάστημα, δεν θα πούμε το όνομα, στη Λάρισα, δουλεύει ακόμα και μου λέει: «Σεφ, πήρα αυτό που έπρεπε να πάρω όσον αφορά αυτό που έκανα και θέλω να συνεχίσω σαν επαγγελματία στο ξενοδοχείο». Με μεγάλη μου χαρά τον αποδέχτηκα και θα συνεχίσει μαζί μας πάλι εδώ στο ξενοδοχείο. Αυτά. Τον ευχαριστώ πολύ.